ενημερώνει για το τι πρέπει να δώσουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Άλλη μια εθελόντρια ενημερώνει μια πελάτησα που μόλις μπήκε. Άλλες δύο κυρίες που προσφέρουν εθελοντικά τις... Ναι, θα τις πάρω όλες τις κυρίες. Και αυτό εδώ γεμίζει σιγά σιγά. Γεμίζει σιγά. Γρήγορα γεμίζει το καλάθι μου. Έχει γεμίσει. Ωραία. Έχω στείλει ένα σωρό πράγματα. Μπράβο. Αυτό. Ναι. Αυτό. Και από εδώ τα παιδιά. Ναι, όλα. Όλοι. Να είστε καλά, να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Συγκεντρώνουμε τρόφιμα για ιδρύματα, για τις φυλακές, για πόρους ανθρώπους. Αν μπορείτε να αγοράσετε κάτι από αυτά τα είδη, να τα βάλετε σε αυτή την τσαντούλα και να το τοποθετήσετε εδώ αριστερά σου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλές γιορτές. Το καλάθι γεμίζει. Γέμισε κι άλλο. Έρχονται. Να και άλλη μια κυρία. Ενημερώνοντας τους πελάτες του καταστήματος. Δεν μπορούμε να το πάμε αυτό, αλλά αυτό τους δίνουμε βοήθεια και όλα την εβδομάδα για το μήνα. Συγκεντρώνει τρόφιμα. Εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ενημερώνοντας τις κυρίες και τους κυρίους που έρχονται. Η προσφορά των συνανθρώπων μας είναι φέραν κι άλλα. Η προσφορά των πελατών είναι άλλη κυρία έρχεται και φέρνει. Τι ωραίο και όμορφη προσφορά.